Καλώς ορίσατε στο Plexus Videos. Στο σημερινό tutorial θα σας δείξω πώς μπορούμε να μεγαλώσουμε, να φαρδίνουμε δηλαδή αυτό εδώ το σιρίτι. Θα είναι εξίσου όμορφο. Έχω δείξει σε προηγούμενο tutorial πώς πλέκεται αυτό εδώ. Κάτω στα σχόλια και μέσα στην περιγραφή θα σας βάλω το σύνδεσμο για το φροντιστήριο αυτό. Αφού το έχουμε φτάσει στο επιθυμητό μάκρος που θέλουμε, αυτό εδώ ξεκινάει με 4 αλυσίδες. Τούτο εδώ, επειδή θα το συνεχίσω, θα κάνω ακόμα 3. 1, 2, 3. Παραβλέπουμε την πρώτη, βάζουμε το βελονάκι στη δεύτερη και κάνουμε άρρηκτο. Μία αλυσίδα, παραβλέπουμε αυτή και βάζουμε το βελονάκι μας εδώ και κάνουμε πάλι άρρηκτο. Χρησιμοποιούμε τις βελονιές, το άρρηκτο και αλυσίδες. Μία αλυσίδα εδώ, σε αυτήν εδώ, και ξανακάνουμε άρρηκτο. Μία αλυσίδα, αλυσίδα, βάζουμε το βελονάκι εδώ, κάνουμε άρρηκτο, αλυσίδα, την πλαϊνή θηλίτσα και εδώ. Αλυσίδα, εδώ στην πλαϊνή θηλίτσα και εδώ. Έτσι ενώνουμε τα δύο σιρίτια. Παραβλέπουμε το πρώτο, βάζουμε στο δεύτερο στη θηλιά που είναι από τη μεριά μας. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, στηρίξτε με κάνοντας like και εγγραφή στο κανάλι μου. Και μην ξεχνάτε να το κοινοποιήσετε με τους φίλους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.
Γεια σας.